Έλα, δώσε μια τσίγλα, φέξω σπουλιάς μου. Δεν έχω βρε τσίγλα, σου λέω. Άλλη. Ναι. Με αγάπη. Ναι. Στον Μητρούλη μου. Του μου μ' άρεσε, του μου. Και εμένα, γι' αυτό το έγραψατε. Κρατήσου έτσι. Κράτησέ τη, σου λέω, δεν με πειράζει. Αν πάει να την κουρνιζάρω και αν τη βάλω πάνω τηλεόραση. Βάλ την όπου. Όπου και θα βλέπω Eurovision, δεν σε θυμάμαι. Λοιπόν, παίρνω. Πάρτιν. Όχο. Και αυτός ο τύπος. Τι ξεθαρεύομαι. Ρε, πώς μη κάνεις έτσι, ξυπνιέμαι. Δεν θα ρωτήσω Ροζαλία, λέω, και εσύ κάθεσαι εδώ. Δεν με ενδιαφέρει αυτή η Ροζαλία, τέλος πάντων. Ενδιαφέρει εμένα, εγώ θα του φάω το πατσούκι. Κάτσε να δεις τώρα, Μέτρο. Θα τον περιφρονήσω αυτόν τον τέλει, με έχει σκάσει. Τόσες φορές του στείλα μήνυμα και αυτός τίποτα. Καλά τον κάτσουν και ράτα, έτσι. Και πολύ τον παρακαλέσαμε, και πολύ τον περιμέναμε τώρα. Όχα! Πες μου ρε Μήτρο μου όμως, τι θα κάνω εγώ με αυτή τη γλάστρα. Ποια? Με τη γλάστρα που έχω. Έχουν αρχίσει και κυτρινίζουν τα φύλλα, γι' αυτό τον ψάχνω τον αχαήρευτο τον τέλει και αυτός τίποτα. Ψάχνει τον τέλει να σου φροντίσει την γλάστρα. Τι να κάνω, αφού μου αρέσουν τα λουλούδια, δεν μπορώ να τη βλέπω έτσι. Και θες κάποιος να στη φροντίζει. Ναι ρε Μήτρο. Τη γλάστρα. Ναι ρε Μήτρο, τη γλάστρα. Πρόσεχε, για τη γλάστρα μιλάμε, έτσι. Τη γλάστρα λέμε ρε Μήτρο. Εγώ. Ξέρεις εσύ να φροντίσεις λουλούδια γενικά. Εγώ δεν ξέρω που να φροντίζω γλάστρες με. Εγώ είμαι πρώτος γλαστρατής στο Ουσάνι. Έχω δυο στρέμματα μπαχτσέ εκεί πέρα, μια γλάστρα που δεν καταφέρω. Να φτιάσω εγώ κουμπαρούλια την μομονιέρα. Πολύ ωραία. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτό, έχω και τεχνολογική υποστήριξη, κατάλαβες, όλα τα εργαλεία τα έχω κοντά. Όλα. Βέβαια, και τσάπα έχω, και φτιάρα έχω, και τσουγκράνα έχω, και πότισμα για λάστιχο. Έχω λάστιχο πουτίσμα το σκαλιό. Και μεγάλο το λάστιχο σου, Μήτρο μου. Κοίτα εδώ, δεν μιλάμε για απλό λάστιχο πουτίσματος, μιλάμε για μάνικα της πυροσβεστικής. Εξακολουθείς να ενδιαφέρεσαι. Και έχει και πίεση, Μήτρο. 10 ατμόσφαιρες πίεση. Πρόσεχε, μη συμπάρει το κανάλι μπροστά στις κόπες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα γίνει. Τι θα γίνει? Θα έρθει σήμερα το βράδυ στις 10 στο σπίτι. Θα έρθω. Ωραία, πως ταιρέσει καλά. Είχα σου πω να μπανιεριστώ απόψε κιόλα. Είχα μπανιεριστεί του Πάσχα για να άνοιξε. Το Άγιο Πνεύμα και το καλοκαίρι, τώρα που παίρνει το τεσσερινό θα μπανιερίσουμε πάλι, κατάλαβες. Ευκαιρία είναι. Τέρνεσαι απόψε μια χαρά. Λοιπόν, όπως είπαμε, σήμερα στις 10 το βράδυ. Θα έρθω. Έτσι. Μόνο γράψει με τη σύσταση. Κάτσε να δω ένα χαρτάκι. Να σου γράψω τη διεύθυνση. Έχεις κανένα τέτοιο να με γράψει. Περίμενε. Άμα δώσεις τόσο τσίκλι, δώσ' με μία. Βρε, δεν έχω τσίκλι σου λέω, θα σου δίνα. Άρα μια κοψιτερέντζα σήμερα. 10 μετά μεσημβρίας και η διεύθυνσή μου, έτσι. Πάρτε. Λοιπόν. Πιστεύω να έγραψε με τα χαζαμάρια, δεν πάει και να μην πάει ταξιτζίστρα κατά τρίκαλα. Τη διεύθυνσή μου έγραψα ρε Μήτρο μου. Έτσι. Γιατί με έκανε κι άλλος μια πλάκα έτσι και έψαχνα να βρω μια εβδομάδα. Τέλος πάντων. Σήμερα στις 10 σε περιμένω. Θα έρθω. Κοίταξε. Μόνο να αφήσει την πόρτα λίγο έτσι. Ανοιχτή, κατάλαβε, άνοιχτε. Δεν βροντάω και ξυπνήσει η γειτονιά και μας πιτροβολάει, κατάλαβε. Μην ανησυχείς. Τάκα, θα χουδούγω από μέσα. Μην ανησυχείς. Όλα ορθάνυχτα θα τα έχω. Μην ανησυχείς. Όλα ορθάνυχτα. Όλα. Το άφησε το πουνόμενο. Έλα μωρέ Μήτρο μου τώρα. Λοιπόν, φεύγω, θα τα πούμε σήμερα στις 10. Ναι, εντάξει. Άντε. Τώρα, περίμενε λίγο. Τι. Θα το ξεχνούσα, έλα. Τι θες. Χτες που ήμασταν εκεί όση ώρα περίμενα εκεί πέρα, χτες που σε είδα στον Κισέ μπροστά εκεί πέρα, σε είδα και εμπνεύστηκα και ακόμα εμπνέομαι. Γράφω ποίημα, τα ξέρεις, Ναι. Ναι, θα στο πάρω, ναι, γράφω. Και σε έγραψα ένα ποίημα έτσι, για σένα αποκλειστικά και θέλω να στο αφιερώσω. Θα σου το πω. Για πες τώρα, Μήτρο, να το ακούσει και αυτό σήμερα. Λοιπόν, βάλει αυτή και άκου, έτσι, δώσει νόημα να πιάσει την κεντρική ιδέα, έτσι, τα βαθύτερα νοήματα. Άντε και πες, θα προσπαθήσω. Σία. Δεν μου δίνει σημασία και με έπιασε απελπισία. Ωραίο, Πολύ ωραίο, Μήτρο μου. Μπράβο. Είναι σαν άμα έχω έμπνευση και τη βάζω, Φοβερό. Και ξέρεις πως το ονόμασα. Πώς. Η γαλάζια θάλασσα. Τι σχέση έχει αυτό, ρε Μήτρο μου. Δεν έχει καμιά σχέση, αλλά επειδή είχα διαβάσει ένα βιβλίο πρόπερση, ένα ποίημα που το έλεγαν η γαλάζια θάλασσα και μ' άρεσε και λέω, μα καμιά φορά κάτι βάθο έμπνευση, λέω καμιά ιδέα γύρω και γράψω ένα ποίημα, λέω για καμιά που θα με συγκινήσει ιδιαίτερα, να το ονομάσω γαλάζια θάλασσα. Καλά, δεν έκανα. Πολύ ωραίο, τέλος πάντων. Φεύγω, θα τα πούμε σήμερα στις 10, έτσι. Ναι, θα βγω. Τώρα που έμαθα τις σύσταση, δεν χορταριάζει δρόμος τώρα. Ρεζερβουάρ. Έφυγε. Έλα τώρα. Ούτε απαλλάχτηκα πλέον. Κοιτώσεις από εκεί πέρα. Τι κοιτώσεις, φοβάσαι με την τεράξου τραγουδίστρια. Ποιος θα την πειράξει, μωρέ, άφησα την να φύγει εκεί. Μπα.
Τώρα με τα λες αυτά, δεν μπορείς να με τα πεις πριν από μισή ώρα. Γιατί ρε Μήτρο? Γιατί τώρα έχω σκοπό να ανταλτήσω. Μπα. Μπου! Μήτρο, εσύ. Γιατί? Δεν κατάλαβα, δεν κατάλαβα γιατί. Δεν το πιστεύω. Να το πιστέψεις. Να το πιστέψεις. Δεν μου λες? Ναι. Τσιμπάει. Εσύ ρε. Καλύτερα να σου τσιμπείς ντάβονος παρά εσύ. Ωραία. Δεν είδες. Συγκρατούς η γυναίκα είναι πολύ θερμή, πολύ δεν είχε τόπος εδώ πέρα. Εγώ ήθελα να τη διώξω, αλλά δεν έβρισκα τρόπο που λέει άμα δεν χορέψουν, δεν τραγουδήσουν, δεν φτιάξουν, δεν σκόνουν να φύγουν. Και αναγκάστηκα, καταλάβει. Να κάνω θυσία για το φίλο μου εδώ πέρα. Έπρεπε να αναγκάστηκα και εγώ λίγο να τη σιγοντάρω στο τραγούδι έτσι και στο χορό. Τάδε, αφού εκεί δεν σε έβλεπα όπως κρυφό και τόσους. Δεν μου λες? Δώστε κανένα ραντεβού. Δεν μπορώ να σου πω πολλές λεπτομέρειες. Απλώς σε αναφέρω έτσι εντελώς περιληπτικά. Αύριο το πρωί μη θυμίζεις να φέρω μια τσάντα με τα φύλλα και τα κλονάρια της γλάστρας όλοι θα τα ρηχτούν απόψε. Το κουτσάλι με αναγκάζαμε, εγώ είμαι χειρότερος και από χαλάρι. Μπράβο ρε Μήτρο. Τσάντα το πρωί, τσάντα. Μπράβο. Δεν το πιστεύω, έτσι ειλικρινά σου μιλάω, δεν πιστεύω. Καλά. Τσάντα. Ρε Μήτρο, επιτέλους. Πάλι Να σε απαλλάξω το πρόβλημα, έχω βάσει. Επιτέλους. Βέβαια, δεν πήγαινε άλλο. Έχεις μεγάλο πρόβλημα με αυτή τη Ροζαλία, ρε. Είπα Ροζαλία. Ωραία, την άκουσα, έλα εδώ. Να άκουσα στο σκαλιάκο, έχει βαριά πουδάρια. Κρύψε, μην μιλείτε, μην κουνιέται. Πού είναι? Να άκουσα εγώ, ρε, έρθει. Εδώ είσαι εσύ. Α, εδώ είσαι κι εσύ. Πού μήδε, ρε. Εσένα θα σου δώσω τα παπούτσια στο χέρι, το κατάλαβες? Φύγε έξω γρήγορα από το σπίτι μου. Ευκαιρία να τα δώσω παλιά, είναι παλιωμένα, πάρω καινούργια. Μήτρα, μην με νευριάζεις. Αυτό το παλιοχωριάτι που μου κουβάλισες εδώ μέσα, εγώ θα τον διώξω. Αν δεν τον διώξω, να μην με λένε Ροζαλία. Το κατάλαβες, Τέλη? Κύριε Ροζαλία, μπορώ να πω κάτι? Εσύ να σκάσεις και να κάτσεις στη θέση σου. Ακούσε εκεί, είστε συνεννοημένοι για να με κοροϊδέψετε, Νομίζετε ότι δεν το κατάλαβα, κούνια που σας κούναγε. Κύριε Ροζαλία, μπορώ να πω κάτι? Τι θες να πεις, ή να συγχύζεις? Αλλά απορώ τι θα πείτε τώρα, βρε, τώρα που την είδα με τα μάτια μου. Με τα μάτια σου? Όχι με τα φρύδια μου. Ποια λέω, Τέλη, κατάλαβες? Την παλιοτραγουδίστρια λέω. Αυτή την ξετσίποτη, αυτή την ελεηνή, αυτή την αντροχωρίστρα, αυτή την δεν ξέρω κι εγώ πώς θα την πω. Δεν περιμένω τώρα ούτε κυρακατίνα, ούτε κανέναν. Την είδα μόνη μου. Αλλά έτσι είναι. Εσείς συνεννοείστε για να κοροϊδέψετε εμένα. Νομίζετε ότι δεν σας πήρα χαμπάρι. Αχ, τα νεύρα μου, τα νεύρα μου. Και αν θες να μάθεις, Τέλη, μπορεί να λες ότι σου τόσες μέρες σε απειλώ, αλλά τώρα θα κάνω πράξη τις απειλές μου. Σήμερα κιόλας. Τη βαλίτσα την έχω έτοιμη μέσα. Φεύγω. Παίρνω τα ρουχαλάκια μου, παίρνω τα παιδάκια μου, παίρνω και το παππού και φεύγω. Κάτσε εδώ, μαγκούφις, μόνος σου. Α, και τώρα που φεύγω εγώ, να διώξεις κι αυτόν. Άστε να σου πάρει και να φύγει, είμαστε μοναχοί μας στο άδειο του σπίτι, παίζουμε εκεί πάλα. Καλά, και αφού θα με χωρίσεις αυτόν, γιατί δεν το διώξω? Α, τον θες εδώ, Ωραία, λοιπόν. Βάλτε και στο κρεβάτι να κοιμηθείτε αγκαλίτσα. Όπα. Σταμάτα. Τι θες εσύ, μωρέ, τι θες? Δεν αντιαφάνω, με έπληξε το δίκη. Δεν μπορώ να σε ακούω τόση ώρα να κατηγορείς το καημένο το αφεντικάκι μου. Το καημένο. Το καημένο που είναι αθώα περιστερά. Αυτός είναι αθώα περιστερά. Λευκός αμνός. Δεν μπορώ να σε ακούω να τον κατηγορείς άδικα. Άδικα, Βεβαίως, έχουμε δίκιο, κυρία μου. Και γι' αυτό θα απευθυνθούμε στην ελληνική δικαιοσύνη για να σε πάμε στα δικαστήρια. Λοιπόν, άρχεται η συνειδήση. Σου χώσω μία. Εσύ δικηγόρε, συνδικάτα κάτσε αυτό και μην μιλάς. Είσαι ο κατηγορούμενος. Λοιπόν, κυρία Εισαγγελεύ, κύριε Ένορκη, σφάλαμε λέω, που επιτρέψαμε στην εδώ ονόματι Σία να γίνει το κατόφλι του τιμίου σπιτιού μας. Σφάλαμε, αλλά δεν φταίμε όμως. Βέβαια δεν φταίμε. Βεβαίως δεν φταίμε. Δεν φταίτε. Βεβαίως, διότι η Σία μπορεί να εισήλθε στην οικία μας
Αλλά οι προθέσεις μας ή το στην